Πάμε, Νίλς, κάτω. Κάθισε. Κάτσε κάτω, κάτω, κάτω. Έλα, Νίλς, κάτσε κάτω. Κάτω, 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 Νίλς, έλα. Κάτω, κάθισε, έλα. Κάτσε κάτω. Να εγώ. Νίλς. Κάτω, κάτω όμως. Μπράβο. Δώσε μου το χεράκι. Χεράκι, μπράβο. Πάρε και το μπισκοτάκι. Πάει. Μπράβο, Νίλς. Μπράβο, Νίλς. Χεράκι. Χεράκι, Νίλς. Έλα. Χεράκι, χεράκι. Να. Έλα. Μπράβο, ψε καλό παιδάκι. Κάτσε κάτω. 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 Μπράβο. Κάτω. Κάτω. Μπράβο. Κάτω, Νίλς. Κάτω. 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 Μπράβο, good boy. Μπράβο. Και η Ντόρα μου. Και η Ντόρα μου. Πού είναι η Ντόρα μου. Κάτω είπαμε, κάτω, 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 μπράβο.